Hello guys, στο σημερινό βίντεο θα σας δείξω την πρωινή μου ρουτίνα. Απλώς επειδή βαριέμαι να το κάνω στην πραγματικότητα, θα το κάνω στο crafting and building. Ναι, μετά από τόσο χρόνο, μετά από τόσο καιρό, φυσικά ποτέ δεν το έχεις κάνει. Πώς σταματήσω. Το ξαδερφάκι μου ήτανε. Κανόνισε τι θα πεις. Νυχτώσαμε, άντε. Κάνει πολύ κρύο. Μπήκαμε. Τι κάνω εδώ. Στην πρωινή μου ρουτίνα ξυπνάω με 7 ή 7.30 ή 6.30 ή 6. Γουτού. Ναι, η αληθινή ρουτίνα θα κάνω, όχι ψεύτικη, αληθινή θα είναι. Καλημέρα κόσμε. Ας ξαναξαπλώσω λίγο. Τι ώρα πήγε. Τι ώρα είναι αυτή. Τέλος πάντων. Ναι, και μετά πηγαίνω, ναι, ξέρετε, να πλύνω το πρόσωπό μου. Αφού δεν το κάνεις καν. Αφού δεν το κάνεις καν, στη Ισπανία το κάνεις. Και τα δόντια σου πλύνεις στη Ισπανία. Μπορείς να φύγεις από εδώ πέρα. Ναι. Εν τω μεταξύ ότι πλένω το πρόσωπό μου. Γουτού. Μπε. Μπε. Τι στο καλό κάνω και μπε. Ναι. Και μετά απλώς πλένω το πρόσωπό μου. Ψέματα λέει, δεν το έκανα ποτέ.
τέλος πάντων. Μετά από λίγη ώρα παίρνω το ποδήλατό μου. Εν τω μεταξύ το ποδήλατο. Με τα πόδια πηγαίνω στο στέι. Πού είναι αυτό το στέι με την Παναγία? Κρίγκε. A few moments later. Επιτέλους έφτασα, ίδρωσα. Δε. Ναι, γεια σας. Θα ήθελα... Άντε να κοιμηθούμε ένα μισό χρόνο. Σταματήστε και εσείς απ' έξω. Έξω είσαι. Θα ήθελα... Όταν ο οξύς πόνος σε ρίχνει, πάρε Okitask και σήκωσε κεφάλι. Sorry, θα ήθελα ένα πατατάκια. Φυσικά το πήρα. Τα πήρα τα πατατάκια, να τα. Το καφέ μου περιμένω. Δεν το συζητήσατε. Πάρ' τον. Άντε συνθήκες εκεί. Εν τω μεταξύ εδώ πέρα το σπίτι του δεν ξέρω τι να πω. Τι έγινε? Ο καφές μου είναι τόσο μεγάλος. Όχι. Μικρός είναι ο καφές μου, νάτος. Δεν είναι πια άλλο. Δεν ξέρω ποια είναι αυτά τα ονόματα, αλλά δεν θέλω και να σχολιάσω. Μάλλον από αυτούς τους villagers είναι αυτό το σπίτι. Αυτό το σπίτι πιανού είναι? Γιατί εγώ σήμερα ήρθα σε αυτό το χωριό. Επιστήμονας. Καλά. Ναι. Αχ, έφτασα. Σκοτώθηκα, έχω 2 καρδιές. Πολύ καλά, πέθανα. Άντε μωρέ να κοιμηθούμε. Άντε κοιμήσου ρε. Εντάξει. Ναι. Αυτή ήταν η πρωινή μου ρουτίνα. Άμα σας άρεσε, κάντε ένα like
και ένα subscribe ή sub ή εγγραφή, όπως θέλετε. Και ένα κάμπανο κουδουνάκι. Δεν ξέρω να χειρίζομαι ακόμη καλά από τα τάμπλετ και όλα αυτά. Να ζωγραφίζω καλά. Άμα ζωγραφίζω σε χαρτί όμως, το κάνω. Έχω κάνει ένα αριστούργημα που θα σας το δείξω σε ένα άλλο βίντεο, αλλά τέλος πάντων. Ναι. Κάντε και κάμπανο κουδουνάκι και όμως και... Κάτσε τι και κεράκια και αλλά και τα λέμε. Κάτσε να σας χαιρετήσω. Γεια.